Συνεδρίαση της μόνιμης διάσκεψης του Συμβουλίου Ασφαλείας για την Πυρηνική Αποτροπή διεξάγεται αυτή τη στιγμή στη Ρωσική Ομοσπονδία με τον Ρώσο Πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν να δείχνει εξ αρχής το ποιο θα είναι το κλίμα που θα ακολουθήσει στη συνέχεια, καθώς στην ενακτήρια ομιλία του μίλησε ξεκάθαρα για αλλαγές στο πυρηνικό δόγμα της Ρωσίας, στέλνοντας ένα σαφές μήνυμα στη Δύση και σε όσους επεξεργάζονται γεωπολιτικά παιχνίδια και ονειρεύονται την καταστροφή της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Πριν δούμε όμως ένα απόσπασμα από την ενακτήρια ομιλία του, να πούμε ότι μέχρι στιγμής ρωσικά μέσα ενημέρωσης αναφέρουν ότι συνέχισε αργότερα λέγοντας πως πρώτον, μια κρίσιμη απειλή για την κυριαρχία της Ρωσικής Ομοσπονδίας με τη χρήση συμβατικών όπλων θα είναι η βάση για μια πυρηνική απάντηση, δείχνοντας προφανώς με το δάχτυλο όσους εμένουν να δοθεί άδεια στην Ουκρανία να πλήξει με πυράβλους μεγάλου βεληνικούς βαθιά στο έδαφος Ρωσίας, και κατά δεύτερον ότι οι αξιόπιστες πληροφορίες σχετικά με την εκτόξευση όπλων αεροδιαστημικής επίθεσης προς τη Ρωσική Ομοσπονδία θα συνεπάγονται πυρηνική απάντηση. Ας δούμε όμως το απόσπασμα. По результатам этой работы предложено внести ряд уточнений в части определения условий применения ядерного оружия. Так, в проекте основ расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводятся ядерные сдерживания. Дополнен перечень военных угроз, для нейтрализации которых выполняются мероприятия ядерного сдерживания. На что еще особо хотел бы обратить ваше внимание. В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Αυτά για τώρα, και αναμένουμε να δούμε αν θα υπάρξει νεότερη ενημέρωση, αν και το μήνυμα του Πούτιν στη Δύση ήταν εντελώς ξεκάθαρο.